Καλώς ήρθατε ξανά στο κανάλι μου. Εκεί που οι σκιές μιλάνε και οι ιστορίες σε κρατάνε ξύπνιο τη νύχτα. Σήμερα φεύγουμε από την Ελλάδα και πάμε στη Βικτωριανή Αγγλία, στα σκοτεινά σοκάκια του Λονδίνου, όπου γεννήθηκε ένας από τους πιο παράξενους και τρομακτικούς αστικούς μύθους. Λένε ότι δεν ήταν φάντασμα, ούτε άνθρωπος, αλλά κάτι ανάμεσα. Το όνομά του? Spring-heeled Jack. Ο Jack με τα ελαττήρια. Ένας δαίμονας που πηδούσε πάνω από τοίχους, έφτιανε φωτιά και άφηνε τον δρόμο πίσω του. Αυτή η ιστορία δεν είναι δικής μου φαντασίας. Είναι ένας μύθος που γεννήθηκε το 1837 και ακόμα ψιθυρίζεται. Είστε έτοιμοι? Ας βουτήξουμε στο σκοτάδι. Φανταστείτε το Λονδίνο του 1830. Οι δρόμοι είναι στενοί, γεμάτοι ομίχλοι, φωτισμένοι μόνο από αδύναμα φανάρια. Οι άνθρωποι ψιθυρίζουν για έναν ξένο που εμφανίζεται από το πουθενά. Όλα ξεκίνησαν τον Οκτώβριο του 1837, όταν μια νεαρή κοπέλα, η Μέρι Στίβενς, περπατούσε στο Κλάφαμ στα νότια της πόλης. Είχε μόλις τελειώσει τη δουλειά της ως υπηρέτρια και γυρνούσε στο σπίτι μέσα στη νύχτα. Ξαφνικά, από ένα σκοτεινό σοκάκι πετάχτηκε μία φιγούρα. Δεν ήταν άνθρωπος όπως τους ήξερε. Ήταν ψηλός, αδύνατος, με μάτια που έλαμπαν και ήτανε κόκκινα σαν κάρβουνα. Την άρπαξε με τα χέρια του που η κοπέλα τα ένιωθε σαν μέταλλο. Την έσφιξε και άρχισε να σκίζει τα ρούχα της με τα αιχμηρά του νύχια, που ήταν σαν λεπίδες. Η Μέρι ούρλιαξε και πριν προλάβει κανείς να τη σώσει, ο ξένος πήδηξε. Όχι έτρεξε, πήδηξε πάνω από έναν τοίχο 3 μέτρων και χάθηκε στο σκοτάδι. Την επόμενη μέρα η φιγούρα χτύπησε ξανά. Αυτή τη φορά κοντά στο ίδιο μέρος. Μία άμαξα περνούσε αργά το δρόμο. Οι επιβάτες είδαν έναν άντρα με μαύρη κάπα να στέκεται στη μέση του δρόμου. Προσπάθησαν να τον αποφύγουν, αλλά εκείνος γέλασε, ένα γέλιο ψηλό, μεταλλικό, που σου πάγωνε το αίμα. Και τότε άνοιξε το στόμα του και φύσηξε μπλε φλόγες, σαν δαίμονας από παραμύθι. Η άμαξα έχασε τον έλεγχο, έπεσε στο πλάι και ο άντρας πήδηξε ξανά πάνω από ένα ψηλό φράχτη, σαν να μην τον άγγιζε βαρύτητα. Οι εφημερίδες το έγραψαν. Spring-heeled Jack τον ονόμασαν, από την ικανότητά του να πηδάει σαν να είχε ελαττήρια στα πόδια. Ο μύθος γρήγορα εξαπλώθηκε. Οι άνθρωποι έλεγαν ότι ήταν ο διάβολος που είχε έρθει να τιμωρήσει το Λονδίνο. Άλλοι πίστευαν ότι ήταν κάποιος τρελός με μηχανικά πόδια. Ένα πείραμα που ξέφυγε. Ό,τι κι αν ήταν, δεν σταματούσε. Μία νύχτα του Φεβρουαρίου του 1838, η Τζέιν Άλσοπ, μία κοπέλα από τον Μπόου, άκουσε χτυπήματα στην πόρτα της. «Είμαι αστυνομικός», φώναξε μία φωνή. «Φέρε ένα κερί». Πιάσαμε τον Spring-heeled Jack. Η Τζέιν έτρεξε να βοηθήσει. Άνοιξε την πόρτα και τον είδε. Φορούσε μία κάπα, αλλά όταν πήρε το κερί την πέταξε κάτω.
Το πρόσωπό του ήταν χλωμό, τα μάτια του έκαιγαν και από το στόμα του ξέρασε μπλε και άσπρες φλόγες. Την άρπαξε, την έσφιξε με τα κρύα μεταλλικά του χέρια και τα νύχια του έσκισαν το φόρεμά της. Η Τζέιν ούλιαξε. Η αδερφή της έτρεξε να τη σώσει και ο Τζακ πήδηξε μακριά πάνω από έναν τοίχο, αφήνοντας πίσω του μόνο τον ήχο του γέλιου του. Οι επιθέσεις συνεχίστηκαν για χρόνια. Τον είδαν στο Λίβερπουλ, στο Μάντσεστερ, ακόμα και κοντά στο Λίτζ. Μερικοί έλεγαν ότι φορούσε κράνος με κέρατα, άλλοι ότι είχε φτερά σαν νυχτερίδα. Η αστυνομία προσπάθησε να τον πιάσει, αλλά πώς πιάνεις κάτι που πηδάει πάνω από σπίτια? Το 1845 ένας άντρας ανέφερε ότι τον είδε να πηδάει από σκεπή σε σκεπή, κρατώντας ένα φανάρι που έβγαζε πράσινο φως. Το 1877 οι στρατιώτες σε μία βάση στο Άνταλερσότ είπαν ότι ένας άντρας με κόκκινα μάτια πήδηξε πάνω από το φράκτη τους. Χτύπησε έναν φρουρό και εξαφανίστηκε πριν προλάβουν να πυροβολήσουν. Οι εφημερίδες γέμιζαν με ιστορίες. Κάποιοι έλεγαν ότι ήταν ένας πλούσιος νεαρός που έκανε φάρσες ή ίσως ο Μαρκίσιος του Waterford, γνωστός για τις κεντρικότητές του. Άλλοι πίστευαν ότι ήταν κάτι υπερφυσικό, μια κατάρα στη βιομηχανική Αγγλία. Ό,τι κι αν ήταν, ο Springfield Jack έγινε θρύλος. Η τελευταία του εμφάνιση λένε ότι ήταν το 1904 στο Λίβερπουλ. Μια γυναίκα είπε ότι τον είδε να πηδάει από τον δρόμο σε μια ταράτσα και να χάνεται μέσα στην ομίχλη. Μετά από αυτό, σιωπή. Αλλά οι ψίθυροι δεν σταμάτησαν ποτέ. Τι ήταν ο Springfield Jack? Ένας άνθρωπος με εφευρετικότητα? Ένα πλάσμα από άλλον κόσμο? Ή μήπως ο φόβος μιας εποχής που έβλεπε τον κόσμο να αλλάζει πολύ γρήγορα? Οι δρόμοι του Λονδίνου κρατάνε ακόμα το μυστήριο. Ίσως αν περπατήσετε σε ένα σκοτεινό σοκάκι να ακούσετε το μεταλλικό γέλιο του ή να δείτε μια σκιά να πηδάει πάνω από έναν τοίχο. Αυτός ήταν ο μύθος του Springfield Jack, ένας από τους πιο παράξενους της Αγγλίας. Οι ιστορίες του γράφτηκαν σε εφημερίδες, ψιθυρίστηκαν σε ταβέρνες και pub και έμειναν ζωντανές για πάνω από 150 χρόνια. Αν σας άρεσε, κάντε like, εγγραφείτε και πείτε μου στα σχόλια, πιστεύετε ότι ήταν αληθινός ή απλώς ο φόβος μιας ολόκληρης πόλης? Μέχρι την επόμενη ιστορία, κοιτάξτε πίσω σας όταν περπατάτε τη νύχτα.